Στους πρόποδες του Ολύμπου, κρυμμένος μέσα σε ένα πανέμορφο τοπίο, βρίσκεται ο καταράκτης της Αγίας Κόρης. Το νερό πέφτει με δύναμη από ψηλά, δημιουργώντας μια αίσθηση δέους και γαλήνης. Οι σταγόνες γεμίζουν τον αέρα, ενώ ο ήχος του νερού γίνεται σαν μουσική της φύσης, που σε καλεί να σταματήσεις και να αφουγκραστείς. Δίπλα, το μικρό εκκλησάκι της Αγίας Κόρης στέκει λιτό και σεμνό μέσα στη βλάστηση. Ένα μέρος ηρεμίας και περισυλλογής που κουβαλά ιστορίες πίστης και παράδοσης. Εδώ, η φύση και το πνεύμα ενώνονται, δημιουργώντας μια μοναδική ατμόσφαιρα. Λίγο πιο πέρα, το σπήλαιο της Αγίας Κόρης προσθέτει το δικό του μυστήριο. Σκιές και φως δημιουργούν ένα σκηνικό που μοιάζει βγαλμένο από άλλον κόσμο. Αν σας άρεσε αυτό το ταξίδι, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε τα επόμενα μας ταξιδιωτικά βίντεο. Η στήριξή σας μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε το ταξίδι.